Καλησπέρα σε όλους. Λοιπόν, ξεκινάμε το πρώτο food vlog, αφού έχει γίνει πλέον της μόδας το να τρώμε. Έχουμε μια αποστολή: να βρούμε το καλύτερο κρύο σάντουιτς. Λοιπόν, θα μπορούσα να έχω αυτή τη στιγμή εδώ πέρα 5 σάντουιτς και να δοκιμάσω λίγο απ' όλα. Παιδί μου είμαι μόνος και μετά αυτά τα 5 σάντουιτς θα πρέπει να τα φάω εγώ και δεν παίζει με τίποτα. Οπότε θα το κάνουμε σταδιακά. Ένα-ένα σαντουιτσάκι, κάθε στιγμή θα το βαθμολογούμε και θα βλέπουμε μέχρι που θα βρούμε ποιο είναι το καλύτερο σάντουιτς. Λοιπόν, για την αρχή αυτό το ήθελα πάρα πολύ καιρό αυτό το σάντουιτς. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Τορτίγια με γύρο κοτόπουλο. Το ήθελα πολύ καιρό τώρα, αλλά δεν το έπαιρνα γιατί περίμενα να ανοίξουμε την αυλαία με αυτό εδώ πέρα. Θα κάνουμε το πρώτο vlog, το πρώτο food vlog, και να το ξεκινήσουμε με αυτό εδώ πέρα. Είναι κοτόπουλο γύρος. Τι έχει? Γύρο κοτόπουλο, σος πίτας, είναι αυτό, μαρούλι και iceberg. Ωραία, πάμε να το δοκιμάσουμε. Να του βάλουμε τη βαθμολογία μας και βλέπουμε. Λοιπόν, το πρώτο βίντεο είναι αυτό και σταδιακά θα κάνουμε και άλλα βίντεο ώσπου θα δοκιμάσουμε και άλλα σάντουιτς και θα βρούμε σιγά σιγά το καλύτερο σάντουιτς από όλα. Καλή όρεξη, πάμε. Σου πω, τίμιο ρε, ωραίο, τίμιο. Καλή αρχή σε αυτό το βίντεο. Δεν είναι άσχημο. Δεν είναι καθόλου άσχημο. Ίσα ίσα, είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό πάει σίγουρα για ένα οχταράκι. Ένα οχταράκι το παίρνει στο ανέτο. Ωραίο, και αν ήταν και ζεστό λίγο θα ήταν καλό, αλλά εδώ δοκιμάζουμε τα κρύα σάντουιτς πιο ζεστά. Σαν πρώτο κρύο σάντουιτς είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο. Πάμε να δούμε ποια είναι τα καλύτερα σάντουιτς κρύα του κόσμου. Bye bye.